Οι κινέζικες πολεμικές τέχνες έχουν μια μακριά ιστορία. Μέσα στα πολλά χρόνια, λόγω της έλλειψης των εγγράφων στα βιβλία της Ορθόδοξης Ιστορίας, έχουν δημιουργηθεί μυθιστορήματα και ρομαντικές ιστορίες για τις κινέζικες πολεμικές τέχνες που δόθηκε παραπλανητικά ίδρυσή τους σε ορισμένους χαρακτήρες στη φανταστική βιβλιογραφία, ακόμα και στα κινηματογραφικά φιλμ, ως διαφημιστικό τρίκ. Τα περισσότερα Kung Fu Steel έχουν πάρει την έμπνευσή τους από διάφορα ζώα, όπως λένε οι θρύλοι τους. Αυτό ισχύει και για τους θρύλους του Wing Chun. Μερικοί θρύλοι μάλιστα έδωσαν αφορμή ότι το Wing Chun έχει βάση και τεχνικές από φίδι και γερανό, όμως αυτό δεν είναι αληθές. Στην Κίνα υπάρχει η εξής ιστορία. Κατά τη δυναστεία Qing κάηκε το Shaolin Temple. Μέσα στο ναό υπήρχαν διάφορες κινέζικες πολεμικές τέχνες και το Wing Chun. Ορισμένοι από τους μοναχούς κατάφεραν και δραπέτευσαν. Μία από αυτούς ήταν και η μοναχή Madame Wu Mei. Έτσι δίδαξε τις Wing Chun μαχητικές ικανότητές της αργότερα. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Λουκάς Καστρουνής. Η καταγωγή μου είναι από τη Ρόδο. Μένω στην Αγγλία και ασχολούμαι με το Wing Chun Kung Fu, το οποίο είναι, δεν είναι μία ακόμα πολεμική τέχνη. Είναι ένα σύστημα το οποίο βοηθάει τον άνθρωπο πάρα πολύ και σωματικά και εγκεφαλικά. Οι νεότερες ρίζες του Wing Chun εμφανίζονται στην πόλη της Κίνας Fujian με συγγράμματα στο σπίτι του διακεκριμένου μάστερ Λιούγκ Ζαν, ο οποίος ήταν βοτανολόγος που αποδεικνύει πως το Wing Chun διδασκόταν σε συγκεκριμένα πρόσωπα. Επίσης σε καλλιτέχνες και ηθοποιούς της κινέζικης όπερας και μάλιστα υπήρχε και κάποια μυστικοπάθεια για το σύστημα. Αυτός λοιπόν με τη σειρά του το μετέδωσε στον γιο του και σε ορισμένους άλλους μαθητές, όπως τον Τσάν Βαν Σουν. Ο τελευταίος έβγαλε μαθητές στο Fujian, ένας από τους οποίους ήταν και ο Yip Man. Το Wing Chun Kung Fu έχει την πρώτη φόρμα που ονομάζεται Shaolin Tao. Είναι η πιο βασική φόρμα του συστήματος και βασίζεται στη δομή του σώματος, στη σωστή δομή του σώματος και οπωσδήποτε στην καλή υγεία, όπως και άμεσα στην αντιμετώπιση για να μάθεις το Wing Chun σωστότερα, με καλό συγχρονισμό χεριών, που η βασική του δομή είναι οι ευθείες γραμμές και η κεντρική γραμμή που να υπερασπίσει τον εαυτό σου. Όλες οι κινήσεις ξεκινάνε από τον αγώνα μπροστά και βασικότερο είναι την ίδια στιγμή, χωρίς να τρέχεις δεξιά-αριστερά, σε σταθερή κίνηση γυμνάεις ολόκληρο το σώμα σου, εγκεφαλικά και σωματικά, χρησιμοποιώντας τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου. Δεν χρειάζεσαι πολύ χώρο και οπωσδήποτε καταλαβαίνουμε ότι με αυτή τη κίνηση εδώ πέρα είναι αδύνατο να φανταστούμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα παλέψουμε. Ξεκίνημα του Wing Chun και χωρίς την βασική αυτή φόρμα δεν μπορείς να κάνεις Wing Chun, είναι η αλφαβήτα του Wing Chun. Το Wing Chun δεν είναι άθλημα, είναι ένας τρόπος ζωής, ένα επιστημονικό σύστημα του Kung Fu, ένα σύστημα στρατηγικής, μια φιλοσοφία και ένα σύστημα αντεπιθέσεως το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσει κάθε σωματική επίθεση ή απειλή. Η θεμελιώδη αρχή του Wing Chun είναι να δεχόμαστε αυτό που έρχεται, να ακολουθούμε αυτό που φεύγει και να χτυπάμε όταν υπάρχει κενό. Επίσης, πρέπει να μην ξεχνάμε ότι ο νικητής δεν είναι αυτός που αρχίζει μια μάχη, αλλά αυτός που την τελειώνει. Εάν οι αρχές του Wing Chun εφαρμοστούν στο πλαίσιο των φυσικών νόμων και εκτελεστεί με μια τέλεια στρατηγική από κάποιον που έχει οριμάσει με το σύστημα, το αποτέλεσμα θα είναι πολύ θετικό
και αποτελεσματικό. Το Wing Chun βασίζεται στην οικονομία κινήσεων, είναι ευθύ και απλό. Ένα άλλο κοινό χαρακτηριστικό του Wing Chun είναι όταν βλέπεις δύο ανθρώπους να γυρίσουν χέρια ή κολλητά χέρια, όπως αλλιώς ονομάζονται, Λουκ Σάο στα κινέζικα, το οποίο δεν έχει καμία σχέση αυτό το πράγμα να σου δώσει ότι θα πας στον δρόμο και θα παλέψεις, θα αμυνθείς με αυτόν τον τρόπο. Τι ακριβώς γίνεται αυτή τη στιγμή? Προσπαθούμε να μπορέσουμε όλες οι ενέργειες μας από το δάπεδο να πηγαίνουν προς την ευθεία γραμμή του αντιπάλου, να μην κυνηγάμε τα χέρια και να αντιδρούμε ανάλογα με το τι έρχεται. Δηλαδή, το κοινό πράγμα που έχει το Wing Chun είναι: παρέλαβε ότι έρχεται, απέφυγε να το συγκρατήσεις και να μπορέσεις να γλιστρήσεις μέσα εύκολα, ώστε να χτυπήσεις τον αντίπαλό σου. Αυτό όμως για να συμβεί χρειάζεται πρώτα να ξεκινήσεις να κάνεις, ενώ είναι πολύ απλό αλλά και δύσκολη τη στιγμή, αυτό που κάνει ο μαθητής μου ο Κώστας με τις ευθείες μπουνιές. Δηλαδή, οι ευθείες μπουνιές αυτή τη στιγμή δεν έχει κάνει να βαρέσει μπροστά του, προσπαθεί να σκεφτεί όταν υπάρχει κενό, χτυπάει πριν αποφασίσει τι θα κάνει το σώμα, το μυαλό του. Το βασικό κοινό είναι να αφήσουμε το σώμα να αντιδράσει χωρίς την επιρροή του εγκεφάλου. Το σώμα θα αντιδράσει πολύ θετικά εάν το προπονηθεί σωστά, και εδώ αρχίζει τώρα ένα παιχνίδι, μία άσκηση αλλιώς αντιδραστική, η οποία πρέπει να υπάρχει υποτεθέμενη επίθεση χωρίς να χτυπάει ένας τον άλλον. Μπορεί να το παίξεις αυτό για ώρες και να κάνεις χωρίς να χτυπήσει κανένας κινήσεις οι οποίες περνάς στιγμές που πιθανόν να συμβούνε, τα λεγόμενα drill του Wing Chun. Κλασικά drill επαναφορά του κέντρου, η οποία η πρώτη φόρμα Σιου Λινγκ Τάο βασιζότανε. Είναι ερωτήσεις απαντήσεις. Αποφεύγουμε να είμαστε μπροστά στην επίθεση των χεριών. Πόδια, σώμα, δομή, όλοι μαζί κινείται με ένα. Πολλαπλές κινήσεις, χωρίς σκέψη προκαταβολική και χωρίς να ξέρει κανείς τι θα συμβεί. Την ίδια στιγμή προσπαθείς να είσαι ήρεμος, διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πίεση και μαθαίνεις κάτω από φόβο να αντιδράς. Ευχαριστώ. Ονομάζομαι Γιώργος Χαζάνας, είμαι βιοτεχνολόγος στο επάγγελμα. Με το Wing Chun ασχολήθηκα, όπως όλοι νομίζω, κατά βάση για αυτοάμυνα. Στην πορεία ανακάλυψα τα πάρα πολλά ωφέλη του Wing Chun και στην υγεία και στην ευεξία και σε όλα τα θέματα, σε όλο το ευρύ φάσμα της ζωής μας, όχι μόνο στο θέμα αποκλειστικά της αυτοάμυνας. Και το σημαντικότερο από όλα που ανακάλυψα στο Wing Chun είναι ότι επειδή μιλάει την αλήθεια, όποιος αντέχει την αλήθεια μένει στο Wing Chun, όποιος δεν αντέχει φεύγει, και γι' αυτό με το Wing Chun κάνεις πάντα, παντού, πολύ καλούς φίλους. Πρώτη φορά η γνωριμία μου με το Wing Chun ξεκίνησε το 1984, στο γνωστότατο της εποχής εκείνης basement του Λονδίνου,
το οποίο ήταν η σχολή του δασκάλου μου, Νίνο Μπερνάντο, ο οποίος ήταν και μαθητής του Γουόνγκ Σολόνγκ και ο πρώτος αντιπρόσωπος της Ευρώπης για τον Γουόνγκ Σολόνγκ. Ο Γουόνγκ Σολόνγκ ήταν περισσότερο γνωστός σαν δάσκαλος του Μπρους Λι, όσο και επίσης μαθητής του περίφημου και γνωστού του Γιπ Μαν από το Χονγκ Κονγκ. Γιπ Μαν ήταν ο πρώτος που έβγαλε το σύστημα έξω από το Χονγκ Κονγκ και τώρα αυτή τη στιγμή πια το Γουόνγκ Σολόνγκ διαρθεί στον κόσμο όλο. Θα ήθελα επίσης να ζητήσω συγγνώμη από τους τηλεθεατές σας, διότι όπως γνωρίζετε ζω στα 24 χρόνια στην Αγγλία και κάτι φορές δυσκολεύομαι να εκφραστώ ελεύθερα στην ελληνική γλώσσα. Το Wing Chun, όπως αυτό διδάσκεται από τον Λουκά Καστρουνή, δεν είναι μόνο μία μορφή μάχης, αλλά επίσης και η κατανόηση των μηχανισμών του ίδιου του σώματος. Μέσω του Wing Chun, ο ασκούμενος αναπτύσσει πνευματικές και σωματικές βελτιώσεις και πλεονεκτήματα, για παράδειγμα καλύτερη σωματική δομή, καλύτερη υγεία, καλύτερη φυσική κατάσταση, οξία αίσθηση της αντίληψης, βελτιωμένο συγχρονισμό και αυξανόμενη ακρίβεια και έλεγχο στις κινήσεις. Το Wing Chun είναι ένα εξελιγμένο όπλο όπου οι μηχανισμοί του σώματος χρησιμοποιούνται με αποτελεσματικότητα στη μέγιστή τους απόδοση. Λοιπόν, τώρα θα παρακολουθήσουμε σκηνές πάνω στο τσισάο, κολλημένα χέρια, με κλειστά μάτια. Είναι αδύνατο κανείς να παλέψει με κλειστά μάτια και κανείς να μην παρομοιάσει αυτή τη σκηνή ότι μπορεί να πάει στον δρόμο με κλειστά μάτια να παλέψει. Είναι, για να καταλάβω ακριβώς τι λέμε, είναι το μάτι βλέπει την εικόνα. Περνάει την εικόνα στο μυαλό και το μυαλό δίνει την εντολή στο σώμα να αντιδράσει ανάλογα. Εκεί υπάρχει μια πολύ μεγάλη καθυστέρηση. Κάνοντας αυτή την άσκηση, προσπαθείς να αφαιρέσεις όλες αυτές τις σκέψεις, τις προκαταλημμένες, τι θα γίνει, τι συμβαίνει και αντιδράς αυτόματα. Είναι μια πολύ καλή εξάσκηση για τα αντανακλαστικά. Σου δίνει ένα πολύ μεγάλο θάρρος να είσαι κοντά στον αντίπαλό σου αντί να τον αποφεύγεις και να βρεις κενά την ίδια τη στιγμή που όταν θα παρουσιάζονται ή όταν τα πραγματοποιήσεις μόνος σου. Το 1984 ξεκίνησα στην Αγγλία στο basement. Πήγα όπως οι περισσότεροι πάλι να μάθουν μια πολυμική τέχνη, με την προϋπόθεση για την αυτοάμυνα. Απάνω στην αυτοάμυνα που ξεκίνησα, ανακάλυψα και τα άλλα ωφέλη του Wing Chun, τα οποία είναι πολλαπλά. Στη διάρκεια του basement έκανα προπόνηση προσωπικά με τον Νίνο Μπερνάντο για 2 χρόνια προσωπική προπόνηση ιδιωτική. Και συνέχισα μέχρι το 2009 να προπονούμε μαζί του, άσχετα που είχα τελειώσει το σύστημα, σε 5-6 χρόνια που το τελείωσα, συνέχισα τόσα χρόνια διότι πολύ το διασκέδαζα και μάθαινα περισσότερες πληροφορίες. Κατά την προσωπική μου γνώμη, το σύστημα έχει τόσο πολλά να προσφέρει και σου αφήνει ένα ολόκληρο κείμενο μεγάλο το οποίο μπορείς να επεκταθείς όσο μακριά θέλεις. Μέσα στο basement γνώρισα πάρα πολλούς γνωστούς άλλους γνωστά όνοματα της ευρωπαϊκής και του παγκοσμίου φήμης, όπως ο Ντάνινο Σάντο, που έμαθα κάλλη σκρίμα εκεί. Ο Ντάνινο Σάντο ήταν μαθητής του Μπρους Λι. Επίσης ένας άλλος μαθητής του Μπρους Λι ήταν ο Λάρι Χάρτσελ και πάρα πολλοί άλλοι γνωστοί. Μία θετική επίδραση της εξάσκησης του Wing Chun είναι ότι φέρνει τις ενέργειες του σώματος σε ισορροπία. Το Wing Chun προωθεί και ενισχύει την ικανότητα του σώματος για θεραπεία. Βοηθάει στο άγχος, την κακή κυκλοφορία του αίματος, τα προβλήματα κλειδώσεων, την κόπωση, την υψηλή πίεση του αίματος, τη μυϊκή ένταση, τους μυϊκούς σπασμούς, τον ισχυακό πόνο. Είναι βασικό να καταλάβουμε, εξασκώντας το τσίσαο τα διπλά χέρια, είναι μια άσκηση, αλλά αυτά κάποια στιγμή θα πρέπει να εξελιχθούν
Σε επόμενη φάση, στην ελεύθερη αντιμετώπιση κινδύνου ή χεριών που έρχεται προς τα πάνω σε υποδιού, το σώμα. Οπότε υπάρχουν ασκήσεις που βέβαια θα πρέπει να παίζονται προσεκτικά στην αρχή. Να καταλάβεις ότι να βλέπεις τι έρχεται, να αποφεύγεις το άλλο χέρι, το άλλο πόδι, όχι μόνο το συγκεκριμένο χέρι που μπορεί να έρθει προς τα πάνω σου. Μέσα στο Wing Chun, και όπως θα δείτε, βλέπουμε αυτή τη στιγμή, συμβαίνει ότι μπορεί να είναι αντεπίθεση με μπουνιά, μπορεί να είναι αντεπίθεση με λαβή χεριών, μπορεί να είναι αντεπίθεση με κλωτσά, και όλα αυτά εξαρτάται το πώς ο αντίπαλός σου σου δίνει την επίθεση. Με λίγα λόγια και απλά που θέλω να παρουσιάσω αυτή τη στιγμή στο Wing Chun, το Wing Chun για μένα είναι ένα πολύ απλό αποτελεσματικό σύστημα. Ο αντίπαλός σου, εάν έχει, θα σου δείξει ακριβώς πώς θέλει να χτυπηθεί, εφόσον ακολουθήσεις την γραμμή η οποία έρχεται απάνω σου, την αποφύγεις και πάρεις το συντομότερο δρόμο. Το Wing Chun Kung Fu συνήθως συνηθίζεται να βλέπετε πως προπονείται με άδεια χέρια, χωρίς εργαλεία, χωρίς όπλα. Οι ανώτερες σπουδές του Wing Chun σε μαθαίνουν να έχεις μακρύ κοντάρι και διπλά σπαθιά. Πάνω σε αυτό μαθαίνεις όχι να χρησιμοποιείς αυτά ακριβώς, αλλά πως να μπορέσεις να αντιδράσεις όταν έχεις κάποια επιθετική αντίδραση από έναν αντίπαλο με διάφορα όπλα, μαχαίρι, ξύλο, λουρίδα, πέτρα, σφυρί, οτιδήποτε. Βέβαια, η πιο λογική σκέψη είναι, εάν είσαι άοπλος, έχεις μειονέκτημα, όσο και καλός να είσαι. Αλλά υπάρχουν στιγμές που, δυστυχώς, δεν έχεις άλλη επιλογή παρά να προσπαθείς να αμυνθείς. Ο βασικός κανόνας είναι να μην κάθεσαι σταθερός απάνω στο όπλο που έρχεται απάνω σου. Να κινείσαι. Δεύτερος κανόνας είναι να μπορέσεις να αποφύγεις το άλλο του χέρι, την άλλη του μπουνιά και οπωσδήποτε πρώτα να αφοπλίσεις πριν προσπαθείς να χτυπήσεις. Διότι εφόσον τον αφοπλίσεις τον αντίπαλο, από εκεί πέρα είσαι πια σε ένα ίσιο σημείο. Και εάν έχεις βέβαια τις γνώσεις και το σώμα σου έχει προπονηθεί αρκετά σωστά και την εμπειρία και βάσει τη στρατηγική του Wing Chun, τότε οι πιθανότητες είναι πάρα πολύ καλές να πας σπίτι σου. Ανεξαρτά του αν έχει μαχαίρι οτιδήποτε άλλο όπλο στο χέρι του, παραμένει να υπάρχει μία μπουνιά, όπως ακριβώς είδαμε προηγουμένως που ξεκινήσαμε το πρόγραμμα. Αυτή η μπουνιά είναι επέκταση με ένα οτιδήποτε αντικείμενο. Όταν μαθαίνουμε Wing Chun, βλέπουμε κάτι παραπάνω από τη γροθιά. Όταν βαράμε το Wing Chun, η γροθιά του πάει, δεν σταματάει εδώ, συνεχίζει ευθεία. Άρα αυτό το πράγμα συνεχίζει πιο μακριά. Τι προσπαθούμε να αποφύγουμε? Να αποφύγουμε ότι έρχεται, είτε γροθιά είναι, είτε όπλο είναι, να μην είμαστε μπροστά. Εάν το σταματήσω, δεν σταματάει όμως ο αντίπαλός μου να συνεχίσει και να μου κάψει πιθανόν έτσι ή να με πάει από εκεί. Αυτή τη στιγμή δεν κάνω καμία διαφήμιση στα όπλα. Είναι πολύ κακό πράγμα, αλλά δυστυχώς έχουμε στιγμές που πρέπει να ξέρουμε να τα αποφεύγουμε. Η καλύτερη τεχνική είναι να τρέξεις, αλλά αν δεν έχεις άλλη επιλογή, είναι να μπορείς να αποφύγεις, να μπορέσεις να χτυπήσεις, να βγάλεις το όπλο και την ίδια στιγμή να αποφεύγεις τον αντίπαλο από την άλλη μεριά. Διότι αυτή τη στιγμή έχει και μπουνιά, έχει και πιθανόν και κλωτσά. Άρα, χτυπώντας,
τραυματίζεις το χέρι, αποφεύγεις το άλλο. Υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές λαβές, όπως σε κάθε μαχητικό σύστημα. Το Wing Chun δεν λέω ότι έχει περισσότερα ή λιγότερα, αλλά επειδή είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα, μαθαίνουμε και πυγμαχία και άμυνα στα πάνω σε όπλα και λαβές και κλωτσές. Δηλαδή είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι δυνατόν να μαθηθεί μέσα σε μία μέρα με απλές τεχνικές. Χρειάζεται να υπάρχει το πρώτο να εμπιστευτείς τον εαυτό σου. Και για να εμπιστευτείς τον εαυτό σου χρειάζεται να έχεις πολλαπλές επανειλημμένες εξασκήσεις με την τεχνική που μαθαίνεις, σε σημείο να μπορείς να είσαι άνετος στην ώρα που το χρειαστείς. Αυτή τη στιγμή ο μαθητής μου, ο Κώστας, θα προσπαθήσει να μου κάνει μια επίθεση, δεν ξέρω πώς θα την κάνει. Εγώ θα πρέπει να αποφύγω κατευθείαν αυτό που έρχεται. Εάν έρθω από εδώ, μπορεί να έχω αυτό. Δεν ξέρω πάλι τι θα μπορούσα να το κάνει. Εάν έρθω από εκεί, έχω το θέμα, αλλά έχω τη μία χτύπημα εδώ πέρα που μπορεί να χτυπήσω, αλλά έχω την μπουνιά από εκεί. Άρα θα αποφύγω το χέρι και μπορεί να πάω εδώ και πιθανόν να έχω κάτι άλλο εκεί πέρα ή κάτι άλλο εκεί. Έχοντας την κίνηση αυτή εδώ πέρα, έχω σταματήσει προσωρινά, έχω χτυπήσει, αλλά δεν έχει σημασία, το μαχαίρι παραμένει να είναι εκεί πέρα. Άρα η κίνησή μου είναι η επόμενη, να μπορέσω να τον βγάλω. Μην ξεχνάμε ότι κάποιος ο οποίος έχει ένα όπλο στο χέρι του, το πιστεύει αυτό πάρα πολύ και μπορεί να έχει και ένα ακόμα φίλο του. Άρα θα πρέπει πάντα να προσπαθούμε να κινούμαστε και να μπορούμε να αποφύγουμε την κίνηση. Και πάντα, πάνω απ' όλα, μπορούμε να πάμε και πιο γρήγορα, άμα θέλεις, Κώστα μου. Και μπορείς να μου κάνεις από πάνω καμιά φορά. Κόψιμο, όπως θέλεις, ναι. Μία χειρότερη τεχνική είναι αυτή εδώ. Όταν το μαχαίρι έρχεται από πάνω, προς τα κάτω, είναι φοβερά δύσκολο να μπορείς να σταματήσεις έτσι. Άμα σταματήσεις έτσι το χέρι, θα τραβηχτεί πίσω, θα κοπεί. Και μετά οπωσδήποτε πρέπει να τις κινήσεις. Άρα, το σταμάτημα του μαχαιριού, καθόλου τρόπο δεν σταματάς τίποτε παραπάνω, απλώς βγάζεις τον εαυτό σε μια ακόμα δύσκολη θέση. Αυτή τη στιγμή, το χέρι έχει έρθει, είσαι σε φοβερή άγχος και φόβο. Άρα ο φόβος είναι που σε κάνει να αντιδράσεις πιο γρήγορα. Ναι. Οκ, κάνουμε και λίγο έτσι, αν έχεις την καλοσύνη. Έτσι, κάτι έρχεται, είσαι πολύ μονότονος. Ναι. Πήγαινε να με σφάξεις, ναι. Είμαι ο Κώστας Γεωργούσης. Είμαι φαρμακοποιός, ξεκίνησα να κάνω Wing Chun γιατί ήθελα να μάθω αυτοάμυνα, αλλά στην πορεία διαπίστωσα ότι εκτός από την αυτοπεποίθηση που μου δίνει μια πολεμική τέχνη, μου δίνει και ισορροπία και μου δίνει και ευεξία. Από το 1992 ξεκίνησα την πρώτη μου σχολή στην περιοχή της Αγγλίας ονομαζόμενη Reading, στο Berkshire, και από το 1992 ξεκίνησα μία σιγανή πορεία, μπορώ να πω, διότι δεν ήθελα να πηχθώ πολύ γρήγορα, να κάνω σίγουρο ότι ο Μιτσό να πείσει σωστά, χωρίς να εμπορικά. Και αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, έχω σχολές στην Ιταλία, έχω σχολές στην Αγγλία, στην Ιρλανδία, στη Γαλλία και τώρα στην Ελλάδα μας. Στη Ρόδο έχω γκρουπ εδώ πέρα μαθητών, ο οποίος, αυτή τη στιγμή που σας μιλώ, έχω μαθητές στην Αγγλία και προπονούνται στη σχολή μου. Και επίσης άλλους μαθητές εδώ που έρχομαι τακτικότατα να τους προπονώ. Τον Μάιο ξεκινάω τη βασική σχολή στην Ελλάδα, στην Κρήτη, στον Άγιο Νικόλαο, που θα είναι η βασική σχολή μου στην Ελλάδα, ο οποίος ο κόσμος μπορεί να έρχεται εκεί για χειμερινές και καλοκαιρινές προπονήσεις και διακοπές. Και η επαφή μου με τη Ρόδο θα είναι πάρα πολύ καθηκτική και είμαι ανοιχτός όχι μόνο να μάθω κόσμο καινούργιο να μάθει Wing Chun, όπως επίσης διάφορους άλλους εκπαιδευτές από άλλα συστήματα που θέλουν να ενδιαφέρονται με το Wing Chun. Και οτιδήποτε άλλο επάγγελμα που μπορεί να κάνει ο καθένας, όχι μόνο από πολεμικές τέχνες.
Το Wing Chun βασίζεται και στη φιλοσοφία του Zen. Όπως το Zen λέει, μην προσπαθήστε να γίνετε τίποτα, μην βλέπετε τίποτα και μην νιώθετε τίποτα. Τίποτα δεν βλάπτει. Αυτό είναι η ιδέα της πρώτης φόρμας. Το σκληρό σπάει, αλλά το μαλακό κάμπτεται όπως τον μπαμπού. Όταν βλέπετε ένα μεγάλο όμορφο δέντρο, θαυμάζετε την ομορφιά του και το πόσο συμπαγή είναι. Αλλά ισχυροί άνεμοι μπορούν να το σπάσουν, ενώ τον μπαμπού αναπηδά προς τα πίσω με μεγάλη δύναμη, αφού έχει απορροφήσει τη δύναμη του ανέμου, όπως το Wing Chun. Να είστε σαν το νερό. Αν ρίξετε μία πέτρα στο νερό, δεν θα το πληγώσει. Θα πάει στον πάτο. Δεν μπορείτε να κόψετε, να πιάσετε ή να τραυματίσετε το νερό. Μόνο ότι είναι στερεό μπορεί να χτυπηθεί και να σπάσει. Θα ήθελα να εξηγήσω τους μηχανισμούς σώματος όταν βλέπουμε στο Wing Chun αυτή την ευθεία μπουνιά. Χρειάζεται, άμα βάλεις μυϊκή δύναμη, θα πρέπει να σηκώσεις το χέρι να πάει πίσω για να ξαναβαρέσεις. Αυτή η μυϊκή δύναμη εξαρτάται από το χέρι εδώ πέρα πάνω. Στο Wing Chun χρησιμοποιούμε όλο το σώμα μαζί. Αν υποθέσουμε, και έχω βάλει τώρα εδώ τρεις θελοντές να μου παρουσιάσω αυτή την άσκηση, η οποία θα δείξει ότι δεν χρειάζεται μυϊκή δύναμη, αλλά η δύναμη του σώματος και οι μηχανισμοί του σώματος χρησιμοποιηθούν ταυτόχρονα. Εάν χρησιμοποιήσω τους καρπούς μου, θα τραυματίσω εδώ το μαθητή μου. Οπότε θα χρησιμοποιήσω την παλάμη για να μην έχουμε ατυχήματα. Το μήνυμα θέλω να περάσω είναι ότι χτυπώντας εδώ, θα φτάσει εδώ η δύναμη. Δηλαδή με λίγα λόγια να μην πάμε επιφανειακά εδώ πέρα μπροστά. Για να υποθέσουμε ότι ένας αντίπαλος έρχεται με μία ταχύτητα, α, και έχει τα κιλά τα οποία αυτοί οι τρεις εθελοντές μου μπροστά μου κάνουν μαζεμένα απάνω μου, δεν μπορώ εγώ να χτυπήσω και να κάνω αυτή την κίνηση, γιατί θα με σπρώξουν, άμα σπρώξουν τα παιδιά προς εμένα, σπρώχτε με, θα γίνει αυτό το πράγμα. Εάν κάνω αυτό, σπρώχτε με παιδιά λίγο, θα γίνει αυτό, θα πέσω κάτω, είναι αδύνατο να συγκρατήσω τόσα κιλά. Οπότε, το σώμα μου, όπως παρουσιάζουμε στην πρώτη φόρμα που μαθαίνουμε, είναι μία κίνηση από εδώ, η φημισμένη ενός πόντιου μπουνιά που λέγεται, έχει προωθήσει το 1960-65, αν θυμάμαι καλά, ο Bruce Lee, είναι η κίνηση από τον αγώνα και κάτω από το πάτο με τη μία. Λοιπόν, δεν σπρώχνω, χτυπάω, αλλά την ίδια στιγμή υποτίθεται ότι αυτοί έρχονται με δύναμη απάνω μου. Ευχαριστώ πολύ. Η μία κίνηση, εάν όλο αυτό έρχονται μαζί, έχει χτυπήσει, έχει περάσει τον αντίπαλο από την άλλη μεριά. Και δεν χρειάζεται καμία μυϊκή δύναμη. Τι χρειάζεται να μπορέσεις να συγχρονίσεις τη σπονδυλική στήλη με τους γοφούς και το πόδι σου και να είσαι με μια ολοκληρωτική κίνηση μαζί. Οπότε χρησιμοποιώ τα 75 μου κιλά που είμαι ακριβώς εκεί που θέλω να πάω και να περάσει μέσα από τον αντίπαλο. Μια άλλη δύσκολη στιγμή είναι όταν ο αντίπαλος έχει πολλά κιλά ή λίγα ακόμα, παραμένουν άλλα κιλά, να έχετε με δύναμη και με φόρα επάνω σου. Εάν υποθέσουμε οι δύο εδώ πέρα που θα με παρουσιάσουν θα βοηθήσουν, σπρώχνουν απάνω μου. Και δεν μπόρεσα να βαρέσω ή δεν μπόρεσα να φύγω, δεν μπορώ να συγκρατήσω μέχρι ένα άλλο σημείο θα μπορούσα να συγκρατήσω αυτή τη δύναμη που έρχεται προς τα πάνω μου. Εάν παιδιά σπρώχτε λίγο παραπάνω, ναι, είναι η εκτροπή που θέλω να κάνω να φύγουνε. Εάν μπορείτε να φανταστείτε ότι η δύναμη έρχεται όλη απάνω μου, εγώ σαν νερό διστράω και φεύγει στα πλάγια χωρίς να μπορέσω να το σταματήσω. Είναι αδύνατο να μπορέσεις να σταματήσεις κανένα που θα έρθει απάνω σου. Μπορείς να το σταματήσεις εφόσον μπορείς να χτυπήσεις, αν έχεις το χρόνο να χτυπήσεις και αν έχεις το χώρο και τη στιγμή. Αλλά κάτι φορές ίσως να μην μπορεί να το κάνεις αυτό. Γι' αυτό χρειάζεται όλη η κίνηση σώματος να είναι υπερεστροφόμενη, το κλασικό bong sao του Wing Chun που είναι για εκτροπές. Από ποια ηλικία μπορεί να έρθει κάποιος στο Wing Chun? Στη δική μου τη σχολή αναλαμβάνω μαθητές από 16 έως 17 ετών, το 16-17 ετών το νωρίτερο. Διότι νομίζω ότι από εκείνη την εποχή το σώμα έχει σταθεροποιηθεί σωστά και επειδή το Wing Chun βασίζεται στη δομή του σώματος και στους μηχανισμούς του σώματος, είναι η καλύτερη ηλικία, ξεκινάς από 17 μέχρι 70 χρονών πρώτα. Και δεν χρειάζεται κάποιος να είναι αθλητής με τη στενή έννοια του αθλητή, να έχει δελτίο αθλητικής ιδιότητας δηλαδή. Μπορεί να το κάνει και ένας καθημερινός άνθρωπος, ο οποίος δουλεύει πολλές ώρες και θέλει μια διέξοδο. Ακριβώς. Διότι το Wing Chun, εκτός από τις πολεμικές σου αρετές και χαρές, τις οποίες είναι πάρα πολύ γνωστές στον κόσμο και δεν χρειάζεται εγώ να τις αναφέρω αυτή τη στιγμή στους τηλεθεατές σας, σε βοηθάει πάρα πολύ για την καταπολέμηση του άκους, για τις ανασφάλειες και είναι ένα πολύ καλό σύστημα ταυτόχρονα γενικά για την υγεία.
Ιαπωνία, νομισμία, δάσκαλοι. Στη συνέχεια θα δούμε ένα σενάριο, το οποίο βέβαια είναι φτιάχτηκε ειδικά για το πρόγραμμα της τηλεοράσεως. Μία γυναίκα θα περπατεί ανύποπτη στο δρόμο και δέχεται μία επίθεση χωρίς να την περιμένει και θα αντιδράσει με πολύ απλή κίνηση χρησιμοποιώντας τεχνική του Γουίντσον και τη βρίσκουμε στην πρώτη φόρμα, Τάν Τσάο. Και παραμένει σε λαβή. Συνεχίζει σε λαβή με τα δύο χέρια μαζί. Είναι μια πολύ, πολύ απλή λαβή, αλλά είναι και δύσκολη την στιγμή αν την κάνει πάρα πολλές φορές. Δείτε το. Το Wing Chun είναι ένα αποτελεσματικό σύστημα. Είναι ένα σύστημα το οποίο σερβίρει τον κάθε έναν ανεξαρτήτου φύλου, ηλικίας, σώματος, μικρού ή μεγάλου. Δεν έχει σημασία ότι πρέπει να είσαι αθλητής να το κάνεις, αλλά χρειάζεται να μάθεις από την αρχή το σύστημα για να μπορέσεις να καταφέρεις να περάσεις τις τεχνικές σου, οι οποίες είναι αυτές που είδατε προηγουμένως και πιθανόν αυτές που θα δείτε αργότερα. Δεν είναι δυνατόν τώρα μία γυναίκα να μπορέσει να μάθει μία τεχνική ή σε μία τάξη, σε μία μέρα ή σε μία τηλεόραση που βλέπει αυτή τη στιγμή και να βγει έξω και να πει: Εγώ έμαθα αυτό, είναι Wing Chun, και όταν θα βγω έξω, όποιος κάποιος μου επιτεθεί, θα κάνω αυτό που είδα στην τηλεόραση. Είναι αδύνατον. Τι μαθαίνουμε στο Wing Chun? Να μπορούμε να κοντρολάρουμε τους φόβους μας, να αφήνουμε το φόβο μας να μας κάνει πιο έξυπνο, να αντιδράμε πιο γρήγορα και χρειάζεται πάρα πολύ επανάληψη στις τεχνικές και με διαφορετικούς ανθρώπους, με διαφορετικά είδη σώματος για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε και να είμαστε άνετοι σε κάθε διαφορετική περίπτωση. Οπότε, όπως είχε πει και ο μεγάλος δάσκαλός μου, Wang Xiaolong, επαναλαμβάνω πιθανόν το ίδιο αυτή τη στιγμή, ότι το Wing Chun είναι ένα σύστημα που σερβίρει τον άνθρωπο και δυστυχώς η αυτοάμυνα ή self-defense που γίνεται και διαφημίζεται ιδιαίτερα σε ανασφαλείς ανθρώπους είναι κάτι το οποίο δεν θα το συνιστούσα γιατί για ένα self-defense courses που πάνε και μαθαίνουν τμήματα δεν μπορεί να τα μάθεις σε μία μέρα. Θέλει να το αγαπήσεις, να σ' αρέσει, να έχεις επιμονή και υπομονή.